Λοιπόν, καλησπέρα σας. Σας καλησπερίζω και σας ευχαριστώ για την προσέλευσή σας σε αυτή την όλος εξαιρετική δαρβινική βραδιά. Ευχαριστούμε θερμά και τα τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, εφημερίδες, ραδιοφωνικές σταθμοί, τηλεοπτικές εκπομπές, γιατί πραγματικά έδωσαν μια ευρύτατη δημοσιότητα στην παρουσία της κυρίας Παντέλ μαζί μας και στην πόλη μας. Αυτή είναι η 46η δαρβινική βραδιά και είμαι βέβαιος ότι θα μείνει στην ανάμνησή μας για πολύ. Γιατί η Ρουθ είναι μαζί μας απόψε. Θα μπορούσε να πει κανείς απλά για το λόγο ότι είναι απόγονος του Κάρολου Δαρβίνου. Αυτό ίσως θα αρκούσε. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, όπως θα σας πω αμέσως. Η Ρουθ είναι μια πολυσχηδής προσωπικότητα με διεθνή αναγνωρισιμότητα και αναγνώριση. Τα δύο αυτά δεν πάνε πάντοτε μαζί. Έχει ένα δημιουργικό, ανήσυχο και ρηξικέλευθο πνεύμα, μια ασίγαστη ενέργεια και μια πρωτοτυπία σε όλη της τη δουλειά. Χαρακτηριστικά που κάποιος θα έλεγε θυμίζουν το μεγάλο προγόνο της. 22 βιβλία γραμμένα, από τα οποία 11 είναι συλλογές ποιημάτων, μεταξύ των οποίων και η ζωή του Δαρβίνου σε ποίηματα, από τα οποία νομίζω θα μας διαβάσει μερικά. 4 μελέτες, 2 εξ αυτών για την αρχαία ελληνική τραγωδία και 6 κριτικές. Έχει εκλεγεί καθηγήτρια της ποίησης στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης και σήμερα υπηρετεί στο Βασιλικό Κολέγιο του Λονδίνου. Αυτό από μόνο του θα ήταν ο δεύτερος λόγος που θα αρκούσε να την έχουμε απόψε μαζί μας. Υπάρχει και ένας τρίτος λόγος. Νομίζω ότι θα διαπιστώσετε από την παρουσία της ότι η Ρουθ είναι ένας άνθρωπος που νομίζω θα θέλατε να τον έχετε, να κάνετε παρέα μαζί της όσο το δυνατό περισσότερο. Αφοπλιστικά απλή, χωρίς καμιά επιτίδευση, πάντα χαμογελαστή, αδύνατη να πει όχι σε οτιδήποτε τη ζητήσει κανείς. Απόδειξη της ευαισθησίας της στα μεγάλα προβλήματα του πλανήτη είναι το ενδιαφέρον τους για τις μαζικές μεταναστεύσεις που πλήττουν τον πλανήτη μας και ιδιαίτερα την περιοχή μας. Έχει γράψει ένα βιβλίο για τη μετανάστευση και συγκεντρώνει ακόμα στοιχεία, φαντάζομαι, για τη δεύτερη έκδοση, ίσως και για ένα δεύτερο βιβλίο. Πέρυσι, παραδείγματος χάρη, επισκέφθηκε τη Λέσβο και είδε από κοντά τα hot spots της Μόριας και του Καρατεπέ. Λοιπόν, θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτός είναι ένας τρίτος λόγος για τον οποίο έχουμε τη Ρουθ εδώ. Και ο τελευταίος λόγος είναι ότι η Ρουθ για μας που μιλάμε την ελληνική γλώσσα, για τους Έλληνες, για την Ελλάδα γενικά, για την Κρήτη ιδιαίτερα και ακόμα πιο ιδιαίτερα για το Ηράκλειο, η Ρουθ έχει αφιερώσει τα πρώτα νεανικά της χρόνια, τα πρώτα δημιουργικά μετά το προπτυχιακό της, στην πόλη αυτή. Συμμετείχε σε ανασκαφές στην Κνωσό και στη Μύρτο. Ανακατεύτηκε ζωηρά και ένεργα στη ζωή, την κοινωνική ζωή της πόλης αυτής. Αγάπησε τη γλώσσα μας και όταν γύρισε πίσω έκανε τη διατριβή της στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης πάνω στην αρχαία ελληνική γλώσσα. Και αυτός είναι τουλάχιστον ο 4ος λόγος. Σας ανέφερα 4 λόγους, ελπίζω ότι υπάρχουν και νομίζω ότι υπάρχουν και περισσότεροι. Με άλλα λόγια, σήμερα η Ρουθ βρίσκεται στο περιβάλλον της. Βρίσκεται στο χώρο της. Ruth, welcome home. Έχεις το δύο.
ευχαριστώ και καλησπέρα σας. Και παρακαλώ να μου δεν μιλάω τόσο πολύ καλά. Τι συχνά όταν δεν είμαι εδώ, σε με συγχωρείτε για τα λάθη που κάνω στα ελληνικά. Και μερικά φορά θα πέσω στα αγγλικά. Λοιπόν, και ευχαριστώ στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, εδώ και στη Ρέθυμνο, γιατί χθες το βράδυ μου έκαναν πρόσκληση φιλοσοφική σχολή στο Ρέθυμνο και είχαμε περάσει πολύ καλά εκεί. Και τώρα είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη να είμαι εδώ στο Ηράκλειο. Δεν περίμενα όταν ζούσα εδώ 78 να είμαι εδώ να σας μιλάω. Okay. Πρώτα θα αρχίσω με την origins, με την παιδεία του Δαρβίνου. Ο πατέρας του ήταν Ρόμπερτ. Είπε ο Κάρολος ότι ο πατέρας μου ήταν ο πιο μεγάλος άνθρωπος που ποτέ γνώρισα στη ζωή μου. Και ο παππούς του, ο πατέρας του πατέρα του, ήταν ο Εράσμος Ντάρβιν, ήταν και αυτός γιατρός και ήταν ποιητής. This isn't right. Okay. Συγγνώμη, δούλεψα όλη την ημέρα να σας δώσω κάτι, αλλά δεν είναι εδώ. Θα προχωράμε με αυτό που έχουμε. Αυτό είναι ο Κάρολος, 7 χρονών, με την αδερφή του. Και συγγνώμη. Όταν ήταν 8 χρονών, πέθανε η μητέρα του και ο πατέρας του ήταν πάρα πολύ λυπημένος και το μικρό ήταν λίγο έρημος. Και δεν ήταν καλό στο σχολείο. Έμαθε αρχαία ελληνικά και λατινικά, αλλά εντάξει αυτά. Μα ήθελε να κάνει επιστημονή και δεν προχωράει καλά. Και ο πατέρας του είπε τι να κάνουμε με αυτό το παιδί, και πήγε να σπουδάζει ιατρική στο Edinburgh. Αλλά δεν αγαπούσε πολύ η ιατρία. Δηλαδή φοβήθηκε από όλο το αίμα όταν είδε όλα the operations. Και προπάντως έμαθε από τον σκλάβο John Edmonston, ταρίχευστη. Ήταν στον ίδιο δρόμο, ζούσε στον ίδιο δρόμο και αυτός το σκλάβος, ήταν σκλάβος και έφερε κάποιος στην Σκωτία, στον Edinburgh, και ο Ντάρουιν μίλησε πολλά πράγματα με αυτό και από αυτό ονειρεύεται από τα τζουγκλα στην Νότιο Αμερικής. Αλλά μετά από 2 χρόνια είπε στον πατέρα του ότι εμένα δεν μ' αρέσει η ιατρική και ο πατέρας του τώρα δεν είναι τόσο πολύ ευχαριστημένος και λέει τι να κάνουμε με αυτό το παιδί. Καλά, να το στέλνω στο Cambridge για να σπουδάσει να είναι ιερεύς. Priest, ιερεύς. Να σπουδάζει θεολογία. Και πήγε στο Christ's College, Cambridge.
Αυτό είναι το δωμάτιο του στο Christ's College. Και σπούδασε καλά, μαθηματικά, θεολογία, λατινικά, αρχαιελληνικά, αλλά τώρα η βιολογία αρχίζει να είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και πήγε έξω από το Cambridge για να βρουν beetles. Τι είναι beetles? Καθάρια. Ναι. Και η φίλη του κάνει αστεία. Και δεν είναι τόσο πολύ παράξενο τότε για να κάνεις μαζί θεολογία και βιολογία. Γιατί ο Henslow, John Stephen Henslow, ήταν καθηγητής από βοτανική και γεωλογία. Και ο Δάρβιν πήγε στις διαλέξεις του και ήταν φίλοι. Και ήταν αυτός ιερεύς. Και στο τέλος των σπουδών, μετά από 3 χρόνια, ο Henslow είχε πρόσκληση για να πάει αυτός ο ίδιος στο Beagle, το πλοίο, που πρέπει να πάρει να μετρώνει Νότια Αμερική. Αλλά ο πατέρας του Δάρβιν τώρα, δηλαδή ήταν ζήτημα από χρήματα, γιατί χρέη. Και λέει ότι δεν έχεις χρέη από το πανεπιστήμιο, εσύ πρέπει να είσαι ιερεύς. Τι να κάνεις αυτό με αυτό το πλοίο τώρα? Αν βρεις κάποιος, ένας έξυπνος άνθρωπος που νομίζει ότι θα είναι καλά για σένα για να πας, εντάξει. Και ο Κάρολος είπε ότι θα πρέπει να είμαι πάρα πολύ έξυπνος να κάνω περισσότερες υποχρεώσεις σε ένα καράβι. Και ο πατέρας του είπε, μα στο Cambridge οι καθηγητές λένε ότι είσαι έξυπνος. Αυτό είναι νέο για τον Ρόμπερτ, γιατί είχε δυσκολίες με τον Κάρολο. Και ο Κάρολος πήγε στο θείο του, ο Τζοσάια Wedgwood. Και ο Τζοσάια είπε ότι είναι καλή ιδέα, να πας. Λοιπόν, ο πατέρας είπε ναι και πήγε. Και πήγε στο Portsmouth, περίμενε για να φύγει το πλοίο, ο Beagle. Ήταν 21, ήταν παιδί. Και έπεσε από το hammock. Και ήταν πάρα πολύ άρρωστος από τη θάλασσα, πάντοτε. Αλλά ήταν μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία, γιατί ο Δαρβίνος είχε ένα μυαλό που θέλει να ξέρει κάτι, πάντοτε θέλει να ξέρει. Και η βιολογία τότε ήταν σε αυτή τη στιγμή σαν IT in the 80s. How do you say IT? Διαφορική. Τότε ήταν το καινούριο πράγμα που ανοίγει. Και ο Δαρβίνος είχε τώρα μια καταπληκτική ευκαιρία και αρχίζει, als δεν είναι άρρωστος, αρχίζει να σκέπτεται πάντοτε από κάθε λεπτομέρεια που δει. Και αυτά είναι τα βουνά. Δεν ήταν μόνο στο Beagle. Πήγε και έκαναν εκδρομές στα βουνά, στα Νότια Αμερική. Και αυτό είναι η κόρη μου ζει στην Κολομβία, στην Νότια Αμερική. Αυτά είναι τα βουνά που είδε ο Δαρβίνος. Και εδώ είναι εμένα.
στα ίδια βουνά. Και λοιπόν, λίγο από μένα τώρα, η γιαγιά μου, δηλαδή η μητέρα της μητέρα μου, ήταν Νόρα Πάλο. Και ο πατέρας της ήταν γιος του Δαρβίνους. Και αυτά τα πράγματα. I'm sure it works. There we go. Αυτά είναι ένας θησαυρός από την ιστορία της επιμονής. Είναι the notebooks of Darwin. They're now in the Cambridge Museum, which my grandmother gave them. Και έγραψε γράμματα στο Henslow, που είδατε πριν. Σκέφτεται πάντοτε, τι σημαίνει αυτό, τι σημαίνει αυτό το πουλί, τι σημαίνει αυτή τη γεωλογία. Και έγραψε το Henslow. Και η γιαγιά μου εκδότησε τα γράμματα μεταξύ του. Και μπορείς, αν το διαβάσεις, να δεις την ιδέα της εξέλιξης. Ανθίζει. Λοιπόν, έτσι είναι το ταξίδι του Beagle. Και τα νησιά τους Γαλάπαγους ήταν στο τέλος του ταξίδιου. Και αυτό ήταν πολύ καλό, γιατί για 5 χρόνια νόμιζε ότι το ταξίδι θα ήταν μόνο 2 χρόνια. Σαν ένα gap year. Αλλά ήταν 5. Και οι Γαλάπαγος, τα νησιά, ήταν στο τέλος. Και όπως νομίζω ότι όλοι εδώ ξέρει, αλλά εδώ είναι τα διαφορετικά νησιά και εδώ. Και αυτά, the peaks. Είναι διαφορετικό σε κάθε νησί, εξαρτάται από τα φυτά. Όταν εγώ ήμουν εκεί, είδα ένα φίντσ πάνω σαν φραγκοσιτσές, κάτι τέτοιο, που είναι έχει όλα αυτά τα prickles και το μύτη του ήταν πάρα πολύ long and thin. Okay. Και έγραψα ένα γράμμα ποίηματων από τις ημερολογίες και γράμματα του Ντάρβιν και είπε μετά κάτι πολύ σπουδαίο, αλλά δεν είναι που εμένα. Ναι. He said, look, the giant tortoises, they travel eagerly, their necks outstretched for springs, for water. I tried riding on their backs, but I found it hard to balance. The governor told me he knew which island any shell came from, because they differ. I did not for some time pay this enough attention. Και δεν είχε όλα τα πράγματα έτοιμα στο μυαλό του να ξέρει, να προσέξει τι σημαίνει αυτό. Ότι όλα τα κόκκαλα ήταν διαφορετικό σε διαφορετικά νησιά. Το ξέρω ότι ξέρετε όλα, αλλά εδώ είναι. Καλά. Γύρισε 1836. Τι να κάνει. Τώρα δεν μπορεί να προχωράει να είναι ιερεύς. Και ο πατέρας του είπε εντάξει, το ξέρω ότι δεν θα μείνει. Τώρα
όλος ο κόσμος επιστημονικός ήξερε ότι ο Δαρβίνος έχει μαζέψει πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Και πήγε στο Maya Hall, που μένει ο Josiah Wedgwood, ο θείος του, και είδε όλα τα ξαδέρφια του και είπε όλες τις ιστορίες του ταξιδιού του. Και το πιο σπουδαίο, η πιο σπουδαία στιγμή ήταν μόνος του στο Λονδίνο τώρα. Ήταν secretary για το Royal Geological Society. Και αρχίζει να σπουδάσει όλα που έχει μαζέψει στο ταξίδι για 5 χρόνια. Και είχε τα notebooks. Και αυτό ήταν η στιγμή, 38, όταν είπε I think. Και έχουν πει ότι είναι χαρακτηριστικά ταπεινός, modest, ταπεινός. I think. Δεν λέει I know, λέει I think. Και αυτό είναι το δέντρο της ζωής, ότι αρχίζει να βλέπει στο μυαλό του πώς μπορεί να they didn't use the word evolution then, it was transformation. And here was the evolution of apes. For those who don't know who apes is, pithiki choris ura. I don't know why there isn't a proper word in Greek for apes. But, και πήγε στο ζωολογικό κήπο, στο Λονδίνο, για να δει το orangutan. Έχω καμιά ιδέα τι είναι orangutan. Orangutan, okay, good. Jenny. Και ήθελε να δει τα πάθη του, συναισθήματά του, της. Είναι μια γυναίκα. Και πώς ήταν μαζί με το φύλακο. Και μετά, όταν είχε σπουδάσει, κοντεύει να ξέρει ότι the origin of species by natural selection, νομίζω ότι μπορεί να κάνει natural selection ο ίδιος. And I would like to read you the poem that I wrote from this diary entry. He was lonely, and he was before 30. Okay, where are we? The balance sheet. Against freedom to go where I please. Conversation of clever men at clubs. Choice of society and plenty of it. No one to interfere with solitude I need. Not forced to visit relatives. Or bend in every trifle. Whoever she is might hate London. Children are anxiety, responsibility, expense. Not so much money for books. There could be misrule in the house, quarrelling even. Banished to country, becoming fat, indolent fool. I should never knew French, see America, go up in a balloon. But no children, no second life, no one to care about me in old age. Why continue working all day with no sympathy from near and dear? But who? Who would it be? 4.
a constant companion and friend in old age, an object to be loved and played with, better than dog. Children, if it please God, a home and someone to care for it. Female chat, good for one's health. Charm of music, perhaps. Terrible loss of my time. But my God, picture a whole life spent like a neuter bee, working in smoke and grime of a London house all day alone. Then think of a nice, soft wife on a sofa looking at me with a good fire and books. Look at dingy Greek old Marlborough Street. Marry, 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 QED. He laughed at himself. He had a great sense of humour, and that was one thing that they shared. So, 39. Ο Δαρβίνος επιστρέψε και προτείνει στην Emma Wedgwood, ξαδερφή του, να γίνει γυναίκα του. Αυτή ήταν η κόρη του Josiah Wedgwood. Ήταν 6 μήνες, νομίζω, older από το Δαρβίνο. Και δεν περίμενε να θέλει. Αλλά η Emma αγαπούσε πάρα πολύ την αδελφή της, Fanny. Και η Fanny πέθανε πριν 7 χρόνια και τότε η Emma έγραψε το βιβλίο του, Bible, η ελπίδα της άλλης ζωής μετά από το θάνατο. Αυτή την ελπίδα είναι το μόνο που έχω, η ελπίδα για να δω τη Fanny πάλι μια φορά. Και τότε ήταν πάρα πολύ μορφωμένη, πιο μορφωμένη από το Δαρβίνο. Ήξερε Ιταλικά, Γαλλικά, έχει πάει στην Ευρώπη και ήξερε μουσική και κατάλαβε τις ιδέες του Δαρβίνου, του Κάρολου. Αλλά φοβήθηκε αν ήταν παντρευμένη και αν πέθανε ένας ή άλλος και αν ο Δαρβίνος δεν πιστεύει στο Θεό, δεν θα πάει στον ουρανό μαζί του και ποτέ δεν θα δει μετά. Χαμογελάμε τώρα, μπορεί να χαμογελάμε, αλλά ήταν πάρα πολύ δυνατή πίστης τότε. Όμως παντρεύτηκαν και ζούσαν πριν στο Gower Street στο Λονδίνο και μετά από 2 χρόνια, όταν είχαν 2 παιδιά, 2 μικρά παιδιά, πήγανε, βρήκαν το Down House στο Κέντ. Και για το Δαρβίνος ήταν πάρα πολύ τυχερό, γιατί ο Κέντ γύρω είναι ένα hot spot of environmental hotspot. Και μπορεί να δει, μπορεί να σκέπτεται βαθιά από τα δέντρα, τους δάσους και όλα γύρω. Να το. Και το πρώτο παιδί ήταν η William. Ναι, και αυτό είναι το ωραίο που έγραψε, το study. Καλά, χλωροκοπτική μηχανή. Ζούσε, έκαναν 10 παιδιά. Εδώ είναι ο κήπος και όλες οι ιδέες που είχε στο ταξίδι στην Νότια Αμερική, στο Beagle, τώρα μπορεί
τώρα μπορούσε να βρουν, to take forward, αναπήξει στο κήπο. Και αυτό είναι το sandwalk. Στο βάθος του κήπου του, μπορείς να περπατάς σε 15 λεπτά. Και πήγε μια φορά με ένα, πετρούλα. Και άμα είχε ένα πρόβλημα που ήθελε να σκέπτεται, καλά, μία πετρούλα. Αν θέλει, αν είναι πιο δύσκολο, ένα δεύτερο πετρούλα. Το τρίτο, μα δεν είχε 4, δηλαδή, καλά, he solved them in 3 goes. Και εγώ νομίζω, όταν έγραψα όλα αυτά και έκανα έρευνες τι έγραψαν, είδα ότι πάντοτε αυτό που τραβάει τον είναι τις σκέψεις ανάμεσα ένα ζώο και ένα φυτό, κάτι τέτοιο. Αλλά σκέψεις είναι άλλα πράγματα. Εδώ είναι τα 10 παιδιά. Ο πατέρας της γιαγιάς μου ήταν χώρος. Και εδώ έγραψε σε κότσινα όλα τα 3 που πέθαναν. Και αυτό είναι η μεγάλη τραγωδία της ζωής του. Αγαπούσε πάρα πολύ την πρώτη κόρη του, η Άννη. Και όταν είχε 10 χρόνια, άρρωσε και μετά πέθανε. Και μετά από αυτό, ο Δαρβίνος δεν πήγε στην εκκλησία στο χωριό του Down, μαζί με την οικογένεια κάθε Κυριακή. Περπάτησε μαζί τους στην πόρτα της εκκλησίας και μετά έστριψε και περπάτησε όλο το πρωί στο δάσος. Και το τελευταίο ήταν μικρό όταν πέθανε, probably he had Down syndrome. Μετά από, I might read you a bit of Annie and because it was very, very important. It was the death of Annie made him think that perhaps first that he was responsible because he was often ill. After he came back from the Beagle voyage, perhaps he'd been bitten by a beetle there. Greek, συγγνώμη. Ο θάνατος της Άννης ήταν πάρα πολύ σπουδαίο για τον Κάρολο, πρώτο γιατί νόμιζε ότι αυτός υπεύθυνος, γιατί είχε παντρεύσει με την ξαδερφή του και όλες οι ιδέες και οι έρευνες από όλα αυτά ήξερε ότι αν ο πατέρας έχει μια αρρωστία και παντρεύει την ξαδερφή του, η αρρωστία, τα παιδιά μπορεί να έχουν την αρρωστία. Και μάλλον αυτό δεν είναι σωστό, αλλά δεν ήξεραν τότε. Και δεύτερος, είδε the survival of the fittest στην οικογένειά του. Και ήταν μεγάλο τραύμα και είπε ότι ο Θεός δεν μπορεί να είναι καλός. But I want to read you this. Okay, so this is from the Origin of Species. I put it in a bit of a poem. Το έγραψε τον Origin of Species 8 χρόνια μετά από το θάνατο της Άννης. So, the little girl, this is the little girl, Etty, η αδερφή της Άννης.
είπε στη μαμά, φοβάμαι, I'm afraid of going to hell. What's hell? Κόλαση. Okay. Φοβάμαι από αυτό. Πάμε μαζί, θα πας μαζί μου στον ουρανό, μαμά. Και Έμα είπε ναι, ελπίζω, και θα δούμε την Άννη εκεί. Αλλά ο Δαρβίνος δεν πίστεψε αυτό. Και έγραψε στον Origin, η φύση δεν προχωράει, that doesn't take care of. Δεν προχωράει τα παιδιά της. Δεν φροντίζει, ευχαριστώ. Δεν φροντίζει τα παιδιά της. Αυτοί που έχουν δύναμη θα είναι εντάξει. Αλλά οι ασθενείς θα πάνε στο τείχο, είπε. Και αγαπούσε πάρα πολύ την Άννη. Και είπε ο πόνος δεν θα χαλάει. Έχουμε χάσει το θησαυρό μας. Και η Άννη είπε ο χριστιανός πρέπει να υποτάσσει στον ουρανό. Για τον ουρανό. Και δεν μιλούσε από την Άννη μετά. Μα μετά από 8 χρόνια έγραψε το Origin of Species. This is one poem so it's in Greek. It's translated into Greek by somebody kindly for me, and I'll try and read it for you. And this is this moment is μετά από τώρα ο βιβλίος είναι έξω στον κόσμο. Και ήταν αφού η Έμα, αφού είχε την Έμα beside him, ξέρει, έκανε πάρα πολύ προσοχή να μην προκαλέσουν αυτούς που στέστευουν, γιατί δεν ήθελε. Ήθελε μόνο να εξηγήσει πώς δουλεύει τα τεχνικά. Είναι χαρούμενος που είναι αυτοί χαρούμενοι. Δεν αρνήθηκε δημόσια το δημιουργό και μόλις που ανάφερε τον άντρα. Η ψυχολογία θα θεμελιωθεί σε μια καινούρια βάση. Αυτή η ψυχολογία σε μια καινούρια βάση. Του προσόντος κάθε απαραίτητη της δύναμης. Ικανότητα με κλιμακώση. Αυτό ήταν όλο. Σύντομα, ο αρχιεπίσκοπος του Canterbury εξήγησε ότι μπορεί να τακτοποιηθεί η εξέλιξη με ένα Θεό. Ο Θεός λειτουργεί μέσω αργής διαδικασίας που προκαλεί φυσικό αιτίο. Λαμβάνει ένα αστείο γράμμα από το μυθιστοριογράφο Κάρολο του Kingsley. Ακόμα καλύτερα από να δημιουργεί ο Θεός του κόσμου, ο Θεός φροντίζει ο κόσμος να δημιουργεί τον εαυτό του. Σε αυτή την εποχή οι θεολόγοι είναι, νομίζω εγώ, είχαν περισσότερη σοφιστικασιόν από τώρα. Κοιτάζει το χαμόγελο της και ανοίγει το παράθυρο να πάρει φρέσκο αέρα. Θρησκεία, καμένη καρδιά στα αγκάθια της. Ένα πέτρινο πυροβολημένο πρόσωπο.
με χαλάζια στον οποίο ο Έλιος λάμπει καθώς ανατέλει, φροντίζοντας το βράχο στον πυρκαγιά. Sorry about my pronunciation. Okay, I'm going to read in English now, so you can hear the poem. The open window. Because I wanted an open window also because it's opening on so many things. But here, it is just in the scarcima, the open window. He is glad that she is glad. He has not publicly rejected a creator, and he hardly mentioned man. Psychology will now be based on a new foundation, the acquirement of each necessary power, capacity by gradation. That was all. The soon-to-be Archbishop of Canterbury explains you can indeed square evolution with a God. God operates through the slow work of natural cause. He gets a fan letter from Charles Kingsley, novelist. Even better than making the world, God makes the world make itself. He watches her smile at Lenny and open a window for fresh air. Religion, the burned heart in its thorns, a rock face shot with quartz, on which the sun shines as it rises, lighting the rock to fire. Allah, μετά 1859, όταν The Origin of Species ήρθε στον κόσμο, υπήρχαν οπωσδήποτε attacks, προσφορές. Και σατυρικές όλα αυτά που παρουσιάζαν σαν πίθηκο, χωρίς ούρα. Και ήταν άρρωστος πολλές φορές σε αυτό. Let me read another one. Και η Emma τότε ήταν φροντίζει πολύ. This is what she writes. The pain in him is so poignant. When the worst attacks come on, he seems almost crushed with agony. But they are so stoically borne. Midnight demons weeping, shakes. Tears grey the stubble on his cheeks. I am never comfortable without you. She cannot leave him, day or night, for more than quarter of an hour. I hope my life will be short. To lie on the sofa giving nothing but trouble to the best and kindest of wives and dear good children is dreadful. The pain continues, worse when newspapers laugh about apes, cartoons, abuse, rude letters, the contempt. She writes her own letter. I cannot tell the compassion I have felt for your suffering these last weeks, nor my gratitude for the cheerful, affectionate looks you give when I know you are miserably uncomfortable. My heart has been too full to speak. I often think of the words, thou shalt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee. He writes back, wobbly, faint. God bless you. They still joke. Their humor is still whimsical. He grows a beard. He now looks biblical. Ο γιατρός είπε πρέπει να πας στον άλογο για την υγεία σου. Και πήγε. They grow old. Και πέθανε, έγραψε πολλά βιβλία και έκανε όπως ξέρετε εσείς, πολλές έρευνες, όχι μόνο τον origin, πολλά πράγματα. Και μετά, όταν πέθανε, η Emma είχε την ελπίδα για να είναι στην εκκλησία, ένα εκκλησάκι στο χωριό. Αλλά η κυβέρνηση τον πήρε
και τον έβαλε στο Westminster Abbey. I thought I would read you another one about, συγγνώμη γιατί μερικές φορές πρέπει να γυρίσω στα αγγλικά. Συγγνώμη. Και στο χωριό στο Down ήταν πάρα πολύ συμπαθητικός. Ήξεραν όλες τις χωριώτες. Και the carpenter. Κατόρθωμα. Ευχαριστώ. Έφτιαξε πολλά πράγματα για ξύκουργος. Ναι. Well, ξύλο, δηλαδή δούλεψε με ξύλο για πολλά πράγματα που ήθελε να προσπάθει his experiments. Και έκανε το coffin. Ναι, θέατρο. And he was, δεν ήταν ευχαριστημένος, γιατί τότε, όταν η κυβέρνηση πήρε το σώμα του, δεν ήθελαν αυτό που έφτιαξε για αυτόν. This is in the words of the carpenter. I made his coffin just the way he wanted it, all rough. Γιατί ο Δάρβιν δεν αγαπούσε το glamour, ήταν απλός άνθρωπος. They will bury him beside his brother in the village church. The carpenter knows what he wants, simple and plain. An old friend will take the service. O Cafezis, the publican, and the Georgian dragon prepares for crowds. But you're forgetting London, the Royal Society, the Dean of Westminster, questions in Parliament, a free thinker, that means somebody who doesn't believe in God, in the Abbey. But the newspaper, the Evening Standard, says, a man who brought such honor to the English name should not lie in an obscure grave. Emma, it gave us a pang not to have him rest quietly here. But we knew his gracious and grateful nature would wish to accept the acknowledgement. The carpenter complains, I made it as he wanted it. No polish, nothing, just as it left the bench. His coffin was not wanted. The one they sent, you could see your face in it. Black horses, the bearing rein, the hearse with her spray of white lilies. She watches him depart the 16 miles to London. She always prayed they would never part. She looked after him moment by moment. Now there's one more thing. Surely the God of love will not cast out a good man who searched so earnestly for truth. Memories, aging, their youth. It is almost worth being sick to be nursed by you. Oh, that I could remember more, but it was the same loving gratitude many times a day. Let's leave her in the drawing room at the piano. His tenderness seemed to increase. The last 12 years were happiest of all, most overflowing with affection. She's looking at the rain, at April grass. She lived through her desolation, the children will say, alone. This garden they made together, its life beyond the glass, sorry. Λοιπόν, πέθανε και η Emma ζούσε παραπάνω, δεν θυμάμαι, 10-20 χρόνια μετά. Και εδώ είναι όλα τα παιδιά της. Και, εδώ είναι το δέντρο της που είχε.
την ώρα, αυτή η γιαγιά μου ήταν, την αγαπούσα πάρα πολύ, ήμουν πολύ κοντά της και εκδόθηκε το Diary of the Beagle και αυτοβιογραφία. Εδώ είναι 17 και 30 κάτι και όπως τη θυμάμαι εγώ. Και εδώ στο κήπο της δίνει όταν οι γονείς που παντρεύτηκαν. Εδώ είναι η Νόρα. Και εγώ θυμάμαι, αυτό είναι ο κήπος ήταν η παραδείσος. Όλα αυτά. Και εδώ εγώ με τη μητέρα μου. Και αυτό είναι το βιβλίο. Συγγνώμη ότι δεν είναι μεταφράση στα ελληνικά, αλλά έτσι είναι. Λοιπόν, αυτό. Ευχαριστώ. But you might have to do some translation. Ερωτήσεις, αυτό που είναι και το στάνταρ των Δαρβινικών βραδιών. Αυτό που θέλω να πω ότι το βιβλίο αυτό, η ζωή του Δαρβίνου σε βήματα, έχει κάνει θράψη στις ΗΠΑ και στην Αμερική. Εμείς μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε τόσο πολύ, αλλά είναι τόσο λεπτό τα αισθήματα του Δαρβίνου, πώς κάποιος η Ruth και τα έκανε ποίηματα, διότι είναι επίτρια. Αυτό είναι. Λοιπόν, ερωτήσεις. Εγώ έτσι κάπως για να υπάρχει κάποια εξήγηση για το γεγονός ότι ο Κάρολος αγαπούσε τόσο πολύ την Άνια ή αυτή η αγάπη φούντωσε μετά το θάνατο της? Αγαπούσε όλα τα παιδιά, όλα. Και όλα τα γράμματα για τον Βίλιαμ, για τους άλλους είναι πάρα πολύ συμπαθητικά. Γεμάτο από αγάπη. Αλλά η Άννη η σχέση του ήταν κάτι σπεσιάλ. Και το άλλο πιο γενικό, συνήθως αυτοί που κηρύσσουν τον εαυτό τους ότι είναι άθεοι και δεν φοβούνται αν θα πάνε στην κόλαση ή όχι με τα ναύτη κτλ. Πολλοί λένε, άστον όταν θα βρεθεί στο κρεβάτι του θανάτου, θα αλλάξει μυαλό και θα δεχθεί την θρησκεία. Για τον Δαρβίνο, ξέρουμε καταρχήν πόσες μέρες πριν πεθάνει είχε μπει στο δρόμο για το θάνατο και έδειξε καμιά μεταμέλεια. Όχι, μεταμέλεια με changing mind. Όχι. Can I say it in English and you can translate it? He was always very careful not to say that he was atheist. Ποτέ δεν είπε ότι ήταν άθεος. Ποτέ. And the main thing that he thought was not good about Christian belief as it was then was that if you did not believe everything in the Bible, you would go to hell. Oh, no, I thought you were going to can you translate that? Can you translate that? Okay. Αλλά πρέπει κάποιος να πάει το... Αυτό που είπε τώρα στα κοινά. Λοιπόν, μόνο ότι πέρασε στο κοινό, με συγχωρείτε. Λοιπόν, Okay, I'll say it in Greek. Όπως είδατε, ήταν στα ελληνικά, ανέδειξε δεκρές με τα μένια για το γεγονός ότι αμφισβήτησε τέλος πάντων το Θεό σαν δημιουργό και όλα αυτά. Ουσιαστικά νομίζω ο Ρουθ ήταν αγνωστικιστής. Ναι. Μπορούμε να το πούμε έτσι. Ναι. And when he said that he felt gradually he felt he did not believe first in one thing in the Bible, for instance, the flood, and then other things. But he never said that. He always felt that the morals that were in the Bible were right, and he wanted to follow them.
And people would ask him, "Are you atheist?" And he never said that. And when he was dying, he never said it either. Okay, και η ερώτηση ήταν λοιπόν αν στις τελευταίες μέρες έδειξε κάτι ότι με τα μέλια, ότι φοβήθηκα, ότι κάτι έκανε στη ζωή μου και τι με περιμένει. Ρώτησα αυτό το πράγμα και η απάντηση είναι ότι ποτέ δεν περάσαν τέτοιες σκέψεις από το Δαρβίνο ακόμα και την τελευταία μέρα της ζωής του. Ναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε για την εξαιρετική παρουσίασή σας. Θα το πω κάτι, θα προσπαθήσω να το πω στα ελληνικά, διότι το ακροατήριο μας είναι περισσότερο ελληνόφωνο. Οι θεωρίες του προπάπου σας συνάντησαν φοβερή αντίσταση, ειδικά στην Αμερική, στην Αμερικανική κοινωνία, και καταλαβαίνετε σας εδώ, the American society was very conservative, even now. Η Αμερικανική κοινωνία είναι πάρα πολύ συντηρητική ακόμα και τώρα. Έγινε ολόκληρος πόλεμος, warfare, δίδασκαν και δαιμονοποίησαν τον Δαρβίνο, θεωρίες του διαβόλου και αυτά. Ο Θεός θα το αποκτήσει. Ο Δαρβίνος ήταν πάντα δημοκράτης. Δεν ανακατεύει τη θρησκεία, δεν είναι εναντίον της θρησκείας. Όμως οι Αμερικανοί, ειδικά, ήταν τόσο πολύ συντηρητικοί που ακόμα και στα Αμερικάνικα πανεπιστήμια μέχρι πριν από λίγες δεκαετίες δεν δεχόταν ούτε καν δίδασκαν. Τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να γίνεται αποδεκτός από μεγάλο τμήμα της Αμερικανικής κοινωνίας, όχι από όλους όμως. Επίσης και σε άλλες χώρες για τις Ισλαμικές ούτε λόγος δεν γίνεται. Ακόμα και στην Τουρκία την προοδευτική, τον Ερντογάν θα γυρίσει να αμφισβητεί τις θεωρίες του Ντάρουιν. Όχι, βασικά τοποθετήστε. Όχι, θα μας πείτε για την Αμερικανική κοινωνία. Επίσης, ένα άλλο σοφός εφάμιλος του προτάπου, ο Μέντελ, ένας αυστριακός, προχώρησε ακόμα περισσότερο, έβαλε the rules of heredity, τις θεωρίες της κληρονομικότητας. Αν θέλετε να μας πείτε ένα-δύο λόγια για αυτά. Ναι, καλά. Όταν ήμουν στην Αμερική με αυτό το βιβλίο, δηλαδή υπάρχουν πολλοί Αμερικανοί που είναι πάρα πολύ καλοί επιστήμονες. Αμερικανοί. Δηλαδή είναι μόνο ένα μέρος της Αμερικής που έχει αυτό το λάθος. Και όταν ήμουν εκεί, φαντάζεστε, αν ο Δαρβίνος ήταν Αμερικανός, αν είναι τόσο πολύ δύσκολο. Δηλαδή, δεν ξέρω. Και ο Μέντελ νομίζουν ότι ο Δαρβίνος δεν ήξερε τη δουλειά του Μέντελ. Νομίζω ότι έχω διαβάσει ότι δεν ήξερε καθόλου. Δεν ήξερε. You probably know much better. Ο Δαρβίνος ποτέ δεν έμαθε για τη δουλειά του Μέντελ, μόνο ότι δηλαδή θα μπορούσε να πει. Αλλά ο Μέντελ δημοσίευσε τη δουλειά του σε ένα τόσο δευτερεύον περιοδικό που δεν έφτασε στο πλήρω. Τώρα, κατά πόσον, εάν ο Δαρβίνος είχε διαβάσει Μέντελ, τι θα γινόταν, είναι μια άλλη ιστορία. Ναι. Είναι μια άλλη ιστορία, γιατί πολλοί λένε ότι αν διάβαζε το Μέντελ, όπως και μετά, όταν ανακαλύφθηκε ο Μέντελ, επανακαλύφθηκε το 1900, πολλοί δαρβινιστές απέρριψαν το Δαρβίνο. Διότι δεν έβλεπαν πώς η εξέλιξη θα μπορούσε και γενικά η προσαρμογή να γίνεται με το σύστημα του Μέντελ που ένα γονίδιο επηρεάζει κάθε χαρακτήρα κτλ. Γιατί αυτοί οι χαρακτήρες που μας κάνουν επιβιώνουμε είναι πολυγονιδιακοί. Αυτό θα μπορούσε πραγματικά να τρομοκρατήσει τον Δαρβίνο. Και επειδή το άρεσε η επιστήμη, ο Μέντελ ήταν σίγουρα άνθρωπος ο οποίος έλεγε το α και το β, έκανε τις σταυρώσεις, βγαίνουν τα δεδομένα και πολλοί λένε ευτυχώς που ο Δαρβίνος δεν διάβασε Μέντελ. Γιατί μπορεί και να ανακαλούσε. Αυτή είναι η ιστορία, η περίεργη της επιστήμης.
Μάλιστα, Γιώργο. Νομίζω ότι σήμερα οι αντικειμενικοί κριτές πιστεύουν ότι αν ο Δαρβίνος δεν υπήρξε ο μεγαλύτερος επιστήμον όλων των εποχών, σίγουρα ήταν ο εντιμότερος επιστήμον όλων των εποχών. Και σκέφτομαι ότι εάν ήταν ένας καλός μαθητής και έκανε ό,τι του έλεγε ο πατέρας του, σίγουρα δεν θα είχε φτάσει, δεν θα είχε το ελεύθερο μυαλό, το μυαλό το οποίο είναι ανεπηρεάστο από προκαταλήψεις και αποτέλεσμα αυτών υπήρξε το μεγάλο του έργο. Ωραία παρατήρηση, την κατάλαβα. Ναι. Συμφωνώ. Άλλη ερώτηση. Ο κύριος Μαρκάκης μας μίλησε για πόσο έντιμος ήταν ο Δαρβίνος, όντως, και πόσο απλός, και πόσο προσυγγής και εύκολος. Όντως, νομίζω η σχέση του Κάρολου με τη γυναίκα του είναι καταπληκτική. Εκείνος να έχει τις ιδέες του περί Θεού και πώς εξηγήσει και η Έμα να μένει πιστή. Και παρόλα αυτά, αυτό δεν δημιούργησε το παραμικρό σύννεφο στην οικογενειακή της ζωή. Έτσι δεν είναι? Ναι. Τρομερό. Ναι. Όμως, είναι αλήθεια ότι στην πρώτη έκδοση των εμμηνήσεων του Δαρβίνου, η Έμα είχε αφαιρέσει μια πρόταση την οποία έβαλε η γιαγιά σου. Ναι, ναι, Ποια είναι αυτό. αυτή η Ναι. πρόταση? I can find you the bit of it, because I wrote about it in the introduction. Yeah. Η πρώτη εντυπή, the first edition, the first έκδοση. Η πρώτη έκδοση, δεν ήταν έκδοση, δηλαδή όταν έγραψε την αυτογραφία του, ήταν μόνο για τα παιδιά, δεν ήταν για τον κόσμο, ήταν ίδιο. Και έγραψε doubt, δηλαδή όταν άρχισα να έχουν αμφιβολίες πάνω την πίστη, crept over me at a very slow rate, but was at last complete. The rate was so slow, I felt no distress. And I have never doubted, even for a single second, that my conclusion was correct. I can indeed hardly see how anyone ought to wish Christianity to be true. For if so, the plain language of the text, και θυμάστε ότι σπούδασε την θεολογία στο Cambridge, ήξεραν τα text, ήξεραν όλα. The plain language of the text seems to show that men who do not believe, this would include my brother, my father, almost all my best friends, will be everlastingly punished. And he adds underneath on a new paragraph, all its own, and this is a damnable doctrine. It was one of the things, αυτό που είχε ένα μίσο, γιατί είναι μίσο, ήταν πόνος. When he was a young man, he could not bear the pain in the operations he saw in Edinburgh, and he could not bear the idea of pain. When his children were ill, he had to be kept out of the bedroom because he could not bear their suffering. So μετά από πέθνε ο Καρόλος, η Έμα είπε είδε αυτό το γράμματα, το χαρτί και έγραψε αυτή, δεν θέλω αυτά, έξι γράμματα, έξι γραμμές να είναι εκδοθεί. She says, nothing could be said too severe on the doctrine of everlasting punishment for disbelief. She doesn't think that's a good idea. But very few people now would call that Christianity, although the words are there. Και όταν ο γιος της, ο Φράνσις, τον εκδόθηκε,
published it. Δημοσίευσε. Of course, sorry. Δημοσίευσε αυτό. Αυτές τις λέξεις δεν ήταν εκεί. Και στις 1956, η Νόρα, η γιαγιά μου, δημιούργησε ένα άλλο εκδότης και αυτές τις λέξεις ήταν μέσα. Αλλά δεν νομίζω ότι η Emma she wasn't being dishonest. She just wanted to protect him, I think. Να προστατεύσει τη φήμη του. Ναι. Γι' αυτό και δεν άφησε αυτή μια φρασούλα που ήξερε ο γιος της, ο πρώτος που έγραψε, ο Φράνσις που έγραψε από την μνήμα του πατέρα του, την αφαίρεσε η μάνα. Αλλά τη βρήκε η γιαγιά της, η αγωνή του και το αναφέρει. Λοιπόν, μπορείτε... Έχουμε ερώτηση. Παρακαλώ. Γιάννη. Δύο μικρά σχόλια μου. Το ένα αφορά την είδα προηγουμένως ότι σπούδασε βιολογία και γεωλογία στη θεολογική σχολή. Ίσως πολλοί να μην θυμούνται ότι πριν από 80 χρόνια η βιολογία και η γεωλογία στην Ελλάδα ήταν κομμάτι της φιλοσοφικής σχολής. Μέχρι 30. Το δεύτερο είναι ότι ο Δαρβίνος μας δίνει μία πέρα από το γεγονός ότι μελέτησε την ποικιλότητα και οργάνωση της σκέψης του πράγματος. Μας δίνει νομίζω το παράδειγμα της ζωής του και ένα σημαντικό δίδαγμα. Κατά μία έννοια ο Δαρβίνος είναι ένας άνθρωπος που απέτυχε να γίνει δύο πράγματα. Απέτυχε να γίνει γιατρός και απέτυχε να γίνει θεολόγος. Και παρόλα αυτά άλλαξε την πορεία της επιστήμης. Επομένως, η ιδέα δεν είναι να κάποιος είναι καλός σε κάτι και σε όλα. Μπορεί κάποιος να είναι ευτυχώς σε κάτι και ταυτόχρονα να μην τα καταφέρει σε κάτι άλλο. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο δίδαγμα και αυτό κρατάω τη συμφωνία του Παντέλ. Ruth, μπορείς να βάλεις τη γενεαλογία, το δέντρο, το μεγάλο δέντρο. The sandwalk. Yeah, No. the general Family tree. family tree. The family Oh, the family tree, okay. Τεράστιο βέβαια. Λοιπόν, τώρα που ήρθε η Ruth εδώ και είδα και εγώ να διορθώσω, να εφοδιάσω λίγο τη σκέψη μου μέχρι τώρα. Άμα δείτε αυτά τα ονόματα, όλα είναι μεγάλοι επιστήμονες, ή μουσικοί, ή γιατροί. Όχι όλα, όχι όλα. Πολλοί από αυτούς. Άρα, κάτι τρέχει στο δέντρο, ή η επιστήμη ή η τέχνη. Εσείς από την τέχνη μεριά. Εγώ δεν βλέπω τόσο πολύ διάφορα. Δηλαδή, αν θες να κάνεις δουλειά, να ζητάς κάτι. Το ίδιο είναι και την τέχνη και την επιστήμη, νομίζω. Είναι επιστήμη και τέχνη το ίδιο πράγμα? Ναι, όχι το ίδιο, αλλά ξαδέρφει. Συμφωνούμε πολύ ότι οι καλές τέχνες και η επιστήμη έχουν πολλά κοινά σημεία. Αλλά σε my generation, το δικό μου generation, δηλαδή, εμείς είμαστε 72. 72 έγγονες του Κάρολου. Ωραία. Μπορείτε βέβαια να πείτε ότι όλοι αυτοί πραγματικά έκαναν μεγάλες συμβολές στο αλλά επειδή ήταν μια οικογένεια σχετικά πλούσια, σχετικά αναγνωρισμένη. Αλλά δεν νομίζω ότι αυτό αρκεί. Αυτό δεν αρκεί. Και άλλοι ήτανε, αλλά αυτό το ότι έδωσε αυτό το δέντρο, αυτή στα γράμματα και στην τέχνη είναι καταπληκτικό. But I don't know how you say nature versus nurture in Greek. But we are lucky because our parents are interested in teaching us about things. It's the environment and it's the nurture, I think, more than the Emma.
Μια ερώτηση αυτό. Ίσως να ξεφεύγουμε λίγο από το θέμα, αλλά έχω μια απορία. Ο Δαρβίνος, από ό,τι καταλαβαίνουμε, αγαπούσε πάρα πολύ τη ζωή, τη φύση, τη γη. Σήμερα βλέπουμε ότι όλο αυτό εκπέμπει SOS, έχει σημάνει συναγερμό στον πλανήτη. Ποια είναι η δική σας άποψη που βλέπετε όλο αυτό, την καταστροφή, με την ατμοσφαιρική ρήπανση, με τα εγκλήματα που γίνονται κατά όλης της ζωής? She's talking about climate change. Αγγλικά πώς βλέπεις την περιβαλλοντική καταστροφή. Ναι. Okay, can I say it in English now? Και το κοινωνικό φορτίο, the social impact of that. The social impact of environmental damage and things. It's Social relationships. yeah, it's terrible, and I have done a lot with conservation. What is conservation in Greek? Conservation of nature. Διατήρηση της φύσης. Της φύσης. Διατήρηση της φύσης. Έγραψα ένα βιβλίο, όχι πια μετά βιβλίο, πάνω της διατήρηση των τυγρών στην Ασία, στην Ινδία. Και βλέπω παντού ότι η φύση εξαρτάται από τη δύναμη της σε μια κυβέρνηση. Μα ο λαός μπορεί να κάνει τίποτα, μπορεί να κάνει κάτι. Και θα σου δώσω ένα παράδειγμα ότι I think I'm too tired to speak I'll have to speak it in English and you say in Greek. One problem, for example, in Sumatra, in Indonesia, is that they are cutting down all the trees for palm oil because they get money for it. But if people don't buy palm oil, then there is pressure on the companies to cut them down. And when I was in Sumatra looking for tigers and talking to people in the forests, they said that the pressure works. The population pressure of what we do here does work on the big companies. We may think it's μπορούμε να σκεφτόμαστε ότι είμαστε ασθενείς, αλλά δεν είμαστε. Συγγνώμη. Ποιο είναι το κύριο σημείο? Okay. What is the main point? The main point is that pressure from us, from the population, not to buy, for example, products with palm oil in, really does have an effect on the big companies. And that is only one thing we can do. It doesn't stop governments cutting down trees, but it is one thing. But it is, your generation is facing μεγάλα προβλήματα. Γενικά ότι η Ruth πιστεύει ότι ο πλανήτης μας υποφέρει από ανθρωπογεννήτριες. Δηλαδή είμαστε υπεύθυνοι για ό,τι συμβαίνει και για την κατάρρευση του πλανήτη κτλ. Ένα ερώτημα ακόμα νομίζω ότι συνδέεται με το τελευταίο. Έχεις τα τελευταία χρόνια, πόσα, 4-5 χρόνια που μελετάς το πρόβλημα του immigration, τη μετανάστευση. Ειδικά αυτές τις άγιες μεταναστεύσεις από την Ανατολή. Πραγματικά μια ντροπή για την ανθρωπότητα. Πες μας, ποιες είναι οι δικές σου εντυπώσεις, τι θα γίνει με αυτό το πράγμα? Κανένας δεν ξέρει, αλλά πρέπει να έχουμε συμπαθία. Πήγα πέρυσι στη Λέσβο και γιατί ήθελα να ξέρουν πώς αντέχουν αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή οι ντόπιοι δεν έχουν πολλά χρήματα και τώρα είναι τόσο πολλοί πρόσφυγες όπως ξέρετε όλοι. Και ρώτησαν
σε μια γυναίκα που είχε μια εφημερίδα εκεί και μου είπε ότι όταν είμαστε στη θάλασσα και πήραν όλα αυτά τους ανθρώπους κάτω από τα χήματα, μας είπαν τις ιστορίες τι έπαθαν αυτοί, που είναι ακριβώς σαν τις ιστορίες που μου είπε η γιαγιά μου, γιατί η μάμα μου έφυγε όταν ήταν παιδί από τη Σμύρνα. Και νομίζω ότι μοιάζουν, δηλαδή αν μπορούμε να βλέπουμε στον άλλο άνθρωπο το πόνο, το δικό μου, αυτό είναι το πιο σπουδαίο πράγμα. Να έχεις συμπάθεια. Νομίζω ότι ένα μεγαλύτερο πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε στο εγγύς μέλλον είναι η μετανάστευση, όχι λόγω πολιτικών συνθηκών, αλλά η μετανάστευση λόγω της αλλαγής του κλίματος. Οπωσδήποτε, ναι. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο που ήθελα να σας ρωτήσω, όλα αυτά είναι αποτέλεσμα ουσιαστικά του υπερπληθυσμού των ανθρώπων στη γη. Κάτι που δεν πρόκειται να σταματήσει. Οπωσδήποτε καταναλώνουμε πλουτοπαραγωγικές πηγές, αναγκαστικά εισβάλλουμε στα οικοσυστήματα, στα habitats άλλων οργανισμών και αυτό είναι δυνατόν με την τεχνολογία να διορθωθεί από τη στιγμή που η τεχνολογία η ίδια είναι αυτή που μας κάνει να αυξάνουμε τον αριθμό μας, τον πληθυσμό. No. Yes, well, but I don't know what the answer is. What do you see as, what do you think will happen? I don't know what will happen. I don't know what will happen. It depends so much on political things, because always there is, in conservation and in these things, the problem is universal, the problem is everywhere. The solution is always local. And that's what I learned in conservation, and I think it is true in human rights as well, that you have a difficulty. You have so many difficulties here in Greece. We have our own political difficulties. The population is enormous and getting bigger. In West Africa, people are leaving because Spanish and English boats have fished all their fish, so they have no fish to eat. And because of climate change, which the rich countries have made, the desert is encroaching, so they can't. So where can they go? They have to leave in order to find, and it's our fault. But it's very, very hard to get any political party to go on that ticket because people are selfish. Στο σημείο αυτό που κατά πόσο η τεχνολογία που χρησιμοποιούμε κατά κόρο και αλόγιστα δημιούργησε το πρόβλημα. Ναι. Ωραία. Η ερώτηση είναι και εγώ την αισθάνομαι, μήπως πάλι η τεχνολογία θα λύσει το πρόβλημα. Στα αρχαία ελληνικά έχουμε μια και λέει ο τρόσας και η άσεπε. Αυτός που θα κάνει την πληγή, αυτός τελικά θα την θεραπεύσει. Δεν ξέρω πώς ισχύει αυτό, δηλαδή θα πρέπει να στρέψουμε την τεχνολογία τώρα και την τεχνογνωσία προς τη θεραπεία του κακού. Let's hope. Να σε κάψω Γιάννη, να σε αλείψω λάδι. Να σε κάψω Γιάννη, να σε αλείψω λάδι. Μάλιστα. Για το θέμα, ερώτηση. Μία διευκρίνηση ήθελα. Σε ένα πίνακα που παρουσιάσατε ενδιάμεσα, έγραφε ότι ο Δαρβίνος δέχεται ότι ο Θεός είναι φροντιστής και ο άνθρωπος δημιουργός. Εγώ το αντιλαμβάνομαι ανάποδα. Ήθελα μια διευκρίνηση σε αυτό το πράγμα. Το Θεό τον έβαλε σαν φροντιστή και τον άνθρωπο σαν δημιουργό. Αυτή τη διαφορά ήθελα να μου ξεκαθαρίσετε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. I didn't understand completely. Ήταν ένα κομμάτι στις slides που έδειξες ότι λέει ο Δαρβίνος ότι ο Θεός
έκανε τον άνθρωπο, τον δημιούργησε έτσι ώστε να φροντίζει. Ναι. Αλλά ο ίδιος ο άνθρωπος είναι ο δημιουργός. Yes. Για τον κύριο που εντερώσει, αυτό είναι αντιφατικό. Well, αντίφασης. It's the antithesis, yes. Και όντως, όλες οι θρησκείες δεν λένε τον Θεό ότι ο Θεός δημιουργεί μέσω του ανθρώπου. Έτσι. Ναι. Τον Θεό τον θεωρούμε δημιουργό. Δεν τον δημιουργούμε ότι κατά κάποιο τρόπο ο άνθρωπος είναι μεσολαβητής για τη δημιουργία. Ναι. Έχουμε ερωτήσεις. Μαρία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η ομιλία σας. Καταλαβαίνω την κούρασή σας. Θα είναι πολύ σύντομη, μια πολύ σύντομη ερώτηση. Αναρωτιέμαι αν είχε εκφράσει ο Δαρβίνος κάποια θέση σχετικά με την φύση του ανθρώπου. So I was wondering whether he has expressed, he has made a statement about the goodness of the human being. The whatness? About the goodness. The goodness. Well, it's a very interesting question. Πάρα πολύ ενδιαφέρον ζήτημα. Είπε ότι στην αυτογραφία είπε κάτι. He doubts that humanity is an innate quality. He doesn't think it was innate. He was always thinking, why do people behave as they do, and what is the utility, what is the value of them doing that? And when he was even in γύρω 837, είδε τα σκυλιά της αραθής του. I'm sorry, I'm getting rather tired. But he realized that animals that belong together, that look after each other, there is a value in that, because then they will be stronger together. And he began to think that human beings also, because we have we even developed moral feelings in order to make us sure that we look after each other, because that makes us stronger. So that was his idea. I mean, you probably know better than me. But he also remembers in his autobiography, after Brack, that once when he was, I beat a puppy. He smacked a little dog. And he said, I believe it was just to enjoy the sense of power. The beating could not have been severe, for the puppy did not howl. I remember the exact spot where the crime was committed. This act lay on my conscience, because my love of dogs was a passion. But I do not believe that humanity is an innate quality. He thinks it had to be learned. And he valued Christianity for that, because the moral structure of Christianity helps it. Does that answer the question a bit? Yes, yes. Εξέχασα προηγουμένως μια πολύ crucial question, βασική ερώτηση. Ο κύριος Δαρβίνος, ο προπάπος, πίστευε ότι όντως ο άνθρωπος κατάγεται από το πίθηκο, δηλαδή η εξέλιξη ανωτέρων ειδών του πίθηκου έγινε development by superior apes. I didn't understand that. Ο Δαρβίνος είπε όντως ότι ο άνθρωπος κατάγεται από το πίθηκο. The human species is descending from apes. Yes. Is that what he said? No, he didn't say that exactly. He said the human species descended from an ancestor of the apes. And so they divided. So here we have Nato. Right back at the beginning. That they were cousins, ξαδέρφια.
So there's the although we don't have them now, but it came up like that, came up like that. Then sort of in but the orangutan. So Xarophia, I think that probably human beings went off in another direction. So they all came from something that doesn't exist now. I think that's what he said. Do you think we might stop soon? Ναι. No. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ τελειώνουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.